Μην φύγετε μόλις βγουν οι κάμερες να τραβήξω και εγώ. Ωραία, τραβήξουν οι κάμερες κοντά. Ναι, και θα το μετά εμείς. Το ποδόσφαιρο δέχεται κάποιους κλειδονισμούς στο τελευταίο διάστημα στις μεγάλες κατηγορίες και στις επαγγελματικές γενικότερα κατηγορίες από αυτά που συμβαίνουν. Παραμένει το πιο δημοφιλές άθλημα. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα σαν εταιρεία και σαν φορέας ότι η πολιτεία έχει πιάσει ήδη τον τάβρο από τα κέρατα κατά κάποιο τρόπο και προσπαθεί να ξεκαθαρίσει αυτό το κομμάτι. Να το ξεκαθαρίσει σε μια ανταγωνιστική, ισότιμη αθλητική διαδικασία. Εμείς σαν εταιρεία έχουμε πάρει μια απόφαση και εγώ προσωπικά να στηρίξουμε περιφερειακά σωματεία τα οποία έχουν μια πορεία, μια ιστορικότητα και μια γενικότερα υγιή προσφορά, κοινωνική προσφορά στον τόπο. Αυτά τα χαρακτηριστικά πιστεύω ότι ο Μηνόταυρος τα έχει, τα είχε και τα διατηρεί. Εάν πάρουμε σαν δεδομένο από τις ακαδημίες, τις πολυπληθείς ακαδημίες του Μηνοταύρου, που όποιο παιδί θέλει δωρεάν πάει και μπαίνει σε μια διαδικασία αντί για να κάνει κάτι άλλο, αυτό το έργο είναι εντελώς κοινωνικό και πρέπει να υπάρξουν συγχαρητήρια και στη διοίκηση και στους ηθίοντες τεχνικούς και γενικότερα σε όλη αυτή την προσπάθεια. Ένα δεύτερο κομμάτι που διατηρεί τα χαρακτηριστικά αυτά που έχουμε επιλέξει και εμείς σαν εταιρεία, σαν σπόνσορες, είναι ότι αναδεικνύει τα τοπικά ταλέντα. Γενικότερα τα τοπικά, τα κριτικά, τα ελληνικά παιδιά, τα οποία τους δίνει έδαφος, τους δίνει τη δυνατότητα να δείξουν τι μπορεί να προσφέρει ο καθένας και πόσο μπορεί να προσφέρει και τι καριέρα μπορεί να συνεχίσει στο κομμάτι αυτό, στο ποδόσφαιρο, γενικότερα στο ποδόσφαιρο. Ο Μηνόταυρος είναι ένα ιστορικό σωματείο. Αυτό το ιστορικό σωματείο δεν το αλλοιώσαν οι καιροί, ούτε οι διοικήσεις. Η τελευταία διοίκηση ειδικά βλέπω ότι το αναδεικνύει με το οριστικό φτιάξιμο πριν 1-2 χρόνια του γηπέδου, του ιδιόκτητου γηπέδου, που αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, είναι ένα αποτέλεσμα μάλλον της ομόνοιας και της συνοχής που πιστεύουμε ότι υπάρχει μεταξύ παιχτών, τεχνικής ηγεσίας και διοίκησης. Αυτό το κάνουν οι άνθρωποι και δεν βγαίνει ούτε από νούμερα, ούτε από χρήματα, ούτε από ιστορίες, ούτε από θεωρίες. Εύχομαι να συνεχίσετε αυτό το σπουδαίο έργο που κάνετε και πιστεύω ότι θα το συνεχίσετε, γιατί τώρα εύχομαι υγεία σε όλους σας, εύχομαι καλή χρονιά χωρίς τραυματισμούς στους παίκτες μας, να έχουμε μια επανάληψη της περσινής επιτυχίας. Θα ξέρετε ότι η εταιρεία μας και εγώ προσωπικά θα είμαστε αρρωγοί, δεν σταματάει εδώ η προσπάθεια αυτή. Θα είμαστε πάντα δίπλα σας σε ό,τι και να χρειαστεί. Καλή χρονιά σε όλους και νίκες, πολλές νίκες.